Κύριε εκπρόσωπε, το ντοκουμέντο αποκάλυψε ότι τον προηγούμενο Σεπτέμβριο ελληνοποιήθηκε με προεδρικό διάταγμα ένας επιχειρηματίας με σκοτεινό παρελθόν, ο Λέοναρντ Βαλεντίνοβιτς Μπλαβάτνικ, ο οποίος, όπως προκύπτει από στοιχεία που βγαίνουν στη δημοσιότητα, ανήκε στο στενό κύκλο του Επστάιν. Μέχρι σήμερα, ουδής εκτός Μαξίμου γνωρίζει πώς ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας εξυπηρετεί το εθνικό συμφέρον και γιατί πολιτογραφήθηκε Έλληνας. Μπορείτε να μας εξηγήσετε γιατί πήρε τη μυτική πολιτογράφηση και πώς εξυπηρετεί το εθνικό συμφέρον αυτός ο επιχειρηματίας που εμπλέκεται σε σκοτεινές υποθέσεις? Σημειώνεται τέλος ότι την 1η Δεκεμβρίου του 2025 ο ίδιος ο Κυριάκος Μητσοτάκης επιβεβαίωσε με την παρουσία της στο Blavatnik School of Government στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης τις γέφυρες με το δισεκατομμυριούχο. Επικοινωνήσαμε με το Υπουργείο Εσωτερικών. Η συγκεκριμένη διαδικασία προχώρησε κατόπιν αιτήματος του ιδίου, με μια συγκεκριμένη επιχειρηματολογία επενδύσεων σε συγκεκριμένους κρίσιμους τομείς στη χώρα. Ακολουθήθηκε όλη κατά τον νόμο διαδικασία από τους υπηρεσιακούς υπαλλήλους, ό,τι δηλαδή ισχύει για κάθε τέτοια περίπτωση, σύμφωνα με το Υπουργείο Εσωτερικών. Και από εκεί και πέρα όλα όσα γράφονται, εγώ δεν έχω λόγο να τα επιβεβαιώσω ούτε για να αμφισβητήσω για το ποιόν του ανθρώπου, ούτε τον γνωρίζω τον άνθρωπο. Δεν σχετίζονται καθόλου με αυτή τη διαδικασία, ούτε προφανώς, σύμφωνα με το Υπουργείο, ήταν σε λήψη του οποιοδήποτε προχώρησε τη συγκεκριμένη διαδικασία. Όπως αντιλαμβάνεστε, είναι και λίγο εκτός των δικών μου αρμοδιοτήτων να πάρω θέση για αν όλα όσα γράφονται ισχύουν, όπως και να έχει, είναι άσχετα με τα κριτήρια τα οποία χρησιμοποίησαν οι άνθρωποι αυτοί και το ήταν σε γνώση των ανθρώπων αυτών. Ακολουθήθηκε η ίδια διαδικασία που ακολουθείται σε κάθε τέτοια περίπτωση. Δηλαδή, κάτι συμπληρωματικά. Αν είναι άσχετα, όπως λέτε, τα κριτήρια με τα οποία επιλέχθηκε και προχώρησε η διαδικασία ορθώς, όπως λέτε. Δηλαδή τώρα με αυτά που έχουν βγει, που είναι πολύ σκοτεινές υποθέσεις. Ένας ολιγάρχης που χρηματοδοτεί πολιτικούς, έχει εμπλακεί στο Ισραήλ με σκοτεινό ρόλο, είναι στα αρχεία του Επστάιν και σε διαλόγους οι οποίοι είναι απαράδεκτοι. Δεν θα άλλαζε η απόφαση αν ξέρατε αυτά τα δεδομένα? Κοιτάξτε, μα σας είπα ότι αυτό το οποίο με ενημέρωσε το αρμόδιο Υπουργείο, γιατί και εγώ ενημέρωση μεταφέρω, είναι ότι δεν ήταν προφανώς σε γνώση όλα αυτά όταν ελήφθη συγκεκριμένη απόφαση και προχώρησε υπηρεσιακά η εν λόγω διαδικασία. Αυτό το οποίο με ρωτάτε, σε περίπτωση που αυτά επιβεβαιωθούν και κριθούν από τις εκεί αρχές ότι ισχύουν, σίγουρα είναι ένα εύλογο ερώτημα το οποίο θέτεται, το οποίο θα πρέπει να απασχολήσει αυτούς που έλαβαν σε προγενέστερο χρόνο μια συγκεκριμένη απόφαση. Αλλά υπάρχουν πολλά αν, τα οποία δεν θα μπορούσα σε καμία περίπτωση εκ του ρόλου μου να τα απαντήσω αυτή τη στιγμή. Το ξαναλέω, δεν αμφισβητώ αυτά τα οποία λέτε ή το δημοσίευμα, ειδικά τόσα πολύ σοβαρά, ούτε όμως μπορώ να τα επιβεβαιώσω, δεν έχω τη σχετική αρμοδιότητα ούτε έρευνας, ούτε να πάρω σχετική θέση.